Γεια σας παιδιά. Το βίντεο θα ξεκινάει πάντα έτσι γιατί ναι. Γιατί είμαι μαλάκας, το ξέρετε. Έτσι με ξέρετε, έτσι με. Λοιπόν, επεξεργασία χαρακτήρα. Τι πούρδες μπορούμε να βάλουμε σήμερα? Καταρχάς, ωραία. Βάσεις. Βάσεις θέλουμε κάτι πολύ καλό, πολύ κλασικό. Κάτι σαν αυτό. Ναι, έτσι πέρα, παιδί μου, έτσι πέρα. Θα βάζεις αυτό εδώ πέρα έτσι, να χαμίσεις έτσι λίγο το τέτοιο. Τα πας πίσω. Ωραία, το βάλαμε και αυτό, βάσεις. Μαλλιά, φίλο, μαλλιά, πάρα καλά. Μαλλιά τώρα, αυτά. Του. Θέλω έτσι κάτι ρε παιδί μου, έτσι. Έτσι ρε παιδί μου. Αυτά μπρο, αυτά είναι ό,τι πρέπει, δηλαδή. Μαλλιά ανωτέρου επίπεδου. Τι να πω. Νομίζω αυτά, μαλά. Αυτά. Αλλά, ναι. Δεν θα μιλήσω καν. Pero αυτά είναι τέλεια. Και είμαι μαλάκα. Όχι. Καθόλου. Αυτό. Όχι, μαλάκα. Αυτό είναι κοριτσίστικο. Έτσι όπως το βλέπω να εφαρμόζεται πάνω τώρα. Με αυτό ποτέ δεν πεθαίνει κανείς, αλλά εγώ θα πεθαίνω. Οπότε όχι. Όχι. Μα αυτό μαλάκα, να εντάξει. Ξεκάθαρα βάζουμε την μπλε. Τώρα πιο μπλε ο Θεός και η ψυχή του. Έχει 3 διαφορετικά μπλε, πες αυτό, εντάξει. Ηρέμησε. Τρώμε στα ματάκια. Τα ματάκια ίδιο ακριβώς χωρίζονται στη σκέψη, έτσι, μπράβο. Ότι το X δεν έχει κόρες. Νομίζω έχει κάτι κόκκινες, αλλά δεν πειράζει, στα παπαρία μας. Λοιπόν, αλλά είμαστε family friendly, bro. Ειδικά έτσι, bro, είναι πολύ family friendly. Στόματα. So like this, and here we go. Πω, ξέχασα. So, σαν μαλάκες που είμαστε, κάνουμε αυτό. Και με τώρα... And this is how it goes. Μουσάκι, μπορούμε να βάλουμε έτσι, ένα μουσί έτσι περιποιημένο. Τώρα θα υποφέρετε μαζί μου, δεν παίζει. Απλά θα το προχωρήσετε. Doomsday, Last Survivor, Last Papaya. Back to Craft One Thing, δεν είναι καν Minecraft. Αλλά δέχεται μποδάκια, οπότε... Νομίζω στόματα μουσιά αποκλείεται χέρια... Και εγώ θα σου... μπρο, τι να το κάνουμε τώρα, μπλούζες. Μπλουζέ. Μπλουζακιό. Τι είναι αυτό. Και υπάρχουν πράγματα που είναι δωρεάν. Αγοράζει 320 γονίσματα για να... Και νομίσματα και εξαργυρώνει αυτό το πακέτο για 240 νομίσματα, αφήνοντας 80 υπόλοιπο. Τι σταμπού. Δεν έχω ιδέα. Υπάρχει και κάτι που μπορώ να βάλω. Όλα αυτά είναι bugs. Πάπι. Αυτό έλαβε, εντάξει. Αυτό έτσι νομίζω κάνουμε ένα ωραίο skin γενικά. We are not even done, dude. Όχι σώμα, στυλάκι έτσι. Yeah, bro, this. Yeah. Δεν νομίζω να μπορούμε να βάλουμε κάτι άλλο. Δεν θα κάτσει να το ψάξει και ένα-ένα, δεν είμαι μαλάκα. Παντελόνια. Ναι, thank you. Τώρα πάμε πανοφόρια. Αυτό τι κάνουμε. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει. Τώρα εσένα να σ' αρέσει.
Δεν με νοιάζει. Bro, τα υπόλοιπα είναι pack, φίλε. Όχι πανοφόρια. Όχι πανοφόρια. Γάντια, maybe, bro, έτσι πέρα έτσι. Αυτό νομίζω είχαμε. Έτσι, μπράβο, bro, έτσι. Εδώ βάλτε, ρε μαλάκι. Λοιπόν, Δήμετρα. Κάτι καλό. Κάτι κακό. Αυτά. Δεν φαίνονται καν. Καν καθόλου. Έτσι και έτσι, αλλά εντάξει, είναι το πιο special που μου διαθέτει, ρε φίλε. Έτσι σκουλάει ρεκάκι σαν το Remote από το Ocean 11, ρε φίλε, έτσι. Σαν το Remote από το Ocean 11, μόνο. Όχι, κρύβει το τέλος στο μου. Τώρα θα το ψάξω. Θέλω αυτά, ρε μα. Ρε μπούστι, αυτά. Ας βάλουμε αυτό τουλάχιστον. Θα βάλουμε αυτό το Remote. Σαν το Remote εδώ πέρα. Καπέλα, κάτι υποδήματα. Αντικείμενα πλάτης. Δεν, φίλε, δεν υπάρχει περίπτωση. Ωραία. Αυτό είναι το skin μας, λοιπόν, στο οποίο θα συνεχίσει να μου πήρε 10 λεπτά, ξέρω εγώ. Πάμε εδώ πέρα. Λοιπόν, Incredible, SpongeBob και Preston Places. Στα παπάρια μας πάμε. Family friendly, how it works. How it works. Κόσμος έναρξης. Δημιουργία κόσμου, δημιουργία εδάφους. Κάτι πολύ κοινό και πολύ γαμάτο. Μαλάκα. Δεν μπορώ, ρε φίλε. Κάτι παθαίνει το τέτοιο. Κάτι. Κάνει χωρίς. Να εδώ πέρα. Εδώ νομίζω ήταν το chest room που ήθελα να χτίσω. Και βρω αυτό θα το κάνουμε chest room. Για υπόλοιπες θέσεις δεν ξέρω. Σκότωνα κάτι προβατάκια. Τσεκάρετε εδώ, finish τα farm εδώ. Γκαμάρι, bro. Γκαμάρι, bro. You have something personal, you mean? Ωραία. Δεν γράφει το Sandy, αλλά εμένα βγαίνει πιο νούμερο. Like a boss. Εννοούσα. Κάτι εννοούσα, θα φίλες. Συνέχιση παιχνιδιού. Πρέπει να βγάλω το Wi-Fi, γιατί θα... Βγάζουμε το Wi-Fi γιατί μας πάει τα νεύρα. Στα παπά. Είπα παπά, δηλαδή. Δεν είναι κάτι ανώμαλο το παπά, ρε παιδί μου, εντάξει. You have to have a dark brain, είναι. Αχα. Και γέλασα, δεν ήταν αυτό το block. Μπρο, εντωμεταξύ ηχοληπτεί το κινητό, ρε φίλε. Αυτό δεν το έχω κατάλαβει ακόμα. Νομίζω... Sublime. Actually, how do you think? Yeah, with my first try, here you go, thank you. Now, saddest thing. Θα σας πάξω με αποφλιωμένο κούτσουρο με βελανικές, δεν έχει το γύρω. Γιατί they eat my thing. Το έσπασε με το χέρι, ενώ έχω τσικούρει κάτι πολύ φυσιολογικό, εντάξει. Φυσιολογικό τα 100%. Hey thing, what are you doing? What you doing? Είναι κάτι 3 αγούλια κρεβά. Όχι γιατί και πως. Όχι γιατί και πως. Πως είναι δυνατόν
Ξεχνάω ότι έχω πράγματα στο chest, ξέρω έτσι randomly. Και κάνω μαλακία. Κάτι σχετικά συνηθισμένο. Ονόματα δεν λέμε, οικογένειες δεν φύγουμε. Βέβαια κάτι άσχετο, ναι. Γενικά λέω μαλακίες πολλές, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει τελευταία, έτσι ρε παιδί μου. Φύγε από τη ζωή μου, είσαι νεκρό. Και και να, γιατί είμαι μαλακ. Για να προσπαθήσω να το πηδήξω. Να πηδήξω από το void. Α, ναι. Στο είχα βάλει το τέτοιο, το αυτό. Σας είπα ότι αυτό το crafting table είναι σημαντικό. Οπότε το κουμπάκι έτσι του like, ρε παιδί μου, και της εγγραφής. Κάνε ένα έτσι κλικ και πάτα το πάνω του, έτσι, παιδί μου. Να δω τι θα γίνει, παιδί μου, έτσι από περιέργεια, όχι τίποτα άλλο. Έτσι, επειδή είμαι περίεργος και δεν ξέρω τι θα γίνει, γιατί είμαι. Να μην πω τώρα τι είμαι, αλλά. A normal cow. I didn't expect that. I didn't expect a cow on my cow city. Cow city, it's how to work. Θέλω να φτιάξω ένα mob far κάτι, αλλά θέλουμε cobblestone. Και δεν έχω cobblestone, οπότε πάμε για ένα chest room. Chest room. Ψάχνουμε για κάτι αυτό. Τι στούπιτο. Φίλε leather! Πάμε λίγο ρε φίλε. Όλο το leather κάπου χρησιμεύει τελικά, παιδιά, δεν είναι άχρηστο το leather. 7 leather ρε φίλε. Τούρα γκαμίστε κομπλιά. Εννοούσα. Οπότε θέλουμε wood για την πλατφόρμα. Την platform. Οπότε έχω 50 wood και. Εντάξει bro. Απλά. Wait, δεν έχω ούτε ένα stack. How is this even possible? Από εδώ πέρα. Και νομίζω. Ναι. So, θέλουμε από αυτά, φίλε, ναι. Νομίζω είναι. Δεν ξέρω πόσα είναι, αλλά για να είναι τα 3, άρα θα πάρουμε 6 stacks. No way. I like this thing. Νομίζω είναι 6 stacks. Γιατί? Ναι, είναι 6 stacks. So, έχουμε wood για το υπόλοιπο της ζωής μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βέβαια, η ζωή στο Minecraft. Το Minecraft είναι every. Το τελειάμεσα. Οπότε ναι. Βασικά να βάλουμε και torches. You know what I mean? Torches. Εδώ. Φίλε, εδώ είσαι. Όχι, αλλά εδώ είσαι, φίλε. 1, 2. 1, 2. 2. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Γιατί απλά δεν κάνει τίποτα πριν. Και 1, 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Fair, I don't think. Και ξεκινάμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, έλα μου, 7, 8, καθόλου μεγάλο. 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Να βάλω λίγο ήχο. 14-15 νομίζω είναι αυτό. 16-17. Here we are. So, ας βάλουμε έτσι λίγο το μικρό, το chest room. Έτσι, παιδί μου, έτσι λίγο να το περικλείσουμε. Να ξέρουμε και τι κάνουμε, ρε μπρο, γιατί πρώτα πρέπει να ξέρουμε με τι έχουμε να κάνουμε και μετά όλα τα υπόλοιπα, ρε φίλε. Μετά θα το περικλείσουμε. Δεν είναι ούτε ένα stack, bro. Το γύρω-γύρω, το μέσο μπορεί να είναι και 18 stack, who knows. Who knows. As he said. Nobody knows. Νομίζω αυτό είναι ένα με τα μεγαλύτερα λάθη. But we don't care. It exists now. Νομίζω αν είμαι σωστός, που θεωρητικά είμαι σωστός, δεν είμαι. Δεν έχω μετρήσει τα blocks τώρα ακριβώς, ρε φίλε, αλλά I think no. I'm gonna check extra space. But yeah, I have to do it with the right way, dude. Το όμως λίγο. Yeah. Έλα, πάμε στην Αφρική. Να το. Παιδιά, καθυστέρησε, αλλά να το. Έλα, πάμε έτσι γρήγορα χιτάκια. Τι. Κάνουμε έτσι ένα μικρό chest room. Yeah, you know. Talking about. Μπορεί να είναι πολύ δύσκολο γιατί δεν σηκώνω το κινητό, το έχω κάτι για να ακούγομαι, γιατί την προηγούμενη φορά έχει γίνει μπουρδα. Εντάξει. Άδειξε αυτό το stack. Πάμε στο επόμενο. Έχω χρησιμοποιήσει 2 stacks προ. Εντάξει, όσοι έχουμε saplings έχουμε δύναμη. Έτσι λειτουργεί ο κόσμος, ρε φίλε. Έχουμε τα saplings, the power of saplings is hidden. Νομίζω μπορούμε να, ξέρεις τώρα, να το κάνουμε με έναν άλλο τρόπο. Να συντομεύσουμε αυτή τη διαδικασία κάνοντας αυτή τη διαδικασία που την έχουμε συντομεύσει κάνοντας αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, συντόμευση της συντόμευσης είναι αποτέλεσμα της συντόμευσης. Δηλαδή, είναι συντόμευση αποτέλεσμα συντόμευσης. Το κεφάλι μου πονάει. Βέβαια, έχει κάτι για να πονέσει, είναι η ερώτηση, ή δεν έχει. Εντάξει, νομίζω με αυτά τέλος και αυτό. Είμαι μαλάκας. Ναι. Μπορεί να σας πρίζει τα μπαλάκια, οπότε κάτσε να το σταματήσουμε λίγο. Wait. Αλλά είμαι μαλάκια. Σου νομίζω τώρα τραβάω, ναι. Οπότε, boys, θα σκέφτηκα 2 πράγματα. Πρώτο, θα ανεβάσω 2 μορφές αυτού του
πράγματος, του OneBlock. Θα μου στείλετε, όχι, θα ανεβάσω 2 φορές το βίντεο, μία edited και μία unedited, και θα μου πείτε ποια σας αρέσει περισσότερο. Και να δούμε τι θα γίνει. Γιατί δεν έχω ιδέα. Θα πω να είναι mob. Άκια στο chest firm. So, θέλουμε one clear area. Με grass block. So, let me search something. Είναι 66 planks. Νομίζω μας φτάνουν αυτά τα 66 slabs. Ο μπρο τα είπε. Ο μπρο είπε τα planks slabs. Τα slabs planks. Γεια σου φίλε, τι κάνεις, καλά είσαι? Εγώ όχι. Γεια σας. Check this is how it goes with. Τώρα θα υποφέρετε μαζί μου κάνοντας μαλακή. Τρee έχει τελειώσει. Το πιο σωστό το πιο σωστό πράγμα που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου είναι αυτό το Tree Farm, εντάξει. Έχω το Boneville που χρειάζομαι για να κάνουμε κάτι σαν θα κάνουμε ένα, πώς το λένε, θα κάνουμε ένα small and ένα μικρό και πρακτικό mob farm. And check it, this is how it goes. Είναι πανεύκολο, δεν χρειαζόμαστε grind καθόλου. Μόνο τα slabs που θα ξοδέψουμε γι' αυτό, αλλά δεν θα το κάνουμε ποτέ. Οπότε πάμε λοιπόν. Μια πλατφόρμα over there, I think. Check it, this is how it goes. Traitorous, you little scum. Πάμε like not that far away, but kind of far away. And check it, this is dirt. Έχω dirt. Το dirt είναι το build, αυτό με το οποίο θα κάνουμε το build. Θέλουμε ένα πες, όχι είναι 9 ευρώ. Ένα 4 επί το έχει. Έλα ρε φίλε, εσύ τεκνέ. Παίζει να έκανα μαλακία. 100% παίζει να έκανα μαλακία. Ωραία. Μικρή μαλακία, εντάξει, δεν πειράζει. How worse could it be? Ωραία. So, κάναμε τη μαλακία μας. Τώρα πρέπει να μαζέψω το dirt. Γιατί αλλιώς είναι πούτσες. Hi cow. 2 1 2 center 1 2 3 4 5 6 7 8 9
11. Και εντάξει, δεν το μέτρησα από εκεί. Και 1, 2, 3. 4, 5. Οπότε... Γιολού! Είμαι μαλάκας και το ξέρω. Here we go, boys. Back to the game or something. Έχω φυτρώσει όλα τα δέντρα. Και θα κάνουμε ένα 21 πράγμα. Dirt πουθενά. Δεν ξέρω. Να μην γίνει καμία μαλακία. Θέλουμε 21 1 προφανώς. 1 12. Όχι. 21. Θέλουμε 231 blocks. Είναι 200. Είναι 400 300 κάτι, οπότε θέλουμε πολύ grind. Πες μου ότι... Θέλω dirt ρε φίλε. Do you have any dirt? Do you? Δεν θα πάμε creative, δεν είμαι μαλάκας. Αλλά παρόλα αυτά family friendly. Family friendly hub stays with me. Είναι και αυτά bro. I mean, how hard could this... Είναι 400 κάτι blocks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Οχα, Μαρκ. Σου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Σου θέλουμε άλλα 12, θέλουμε άλλα 9 blocks of dirt για να το κλείσουμε. Θέλει άλλα 42 blocks of dirt για fit. Ωραία, αλλά θέλουμε 12, 9 blocks of dirt. Πόσο δύσκολο είναι να πάρεις 9 blocks of dirt. Right, I mean... How hard could this be? It's an easy task. Right? Actually, είναι easy bro, easy. Τι είναι όλο αυτό το beetroot? Τι beetroot είναι αυτό? Οπότε έχουμε 8. Χω. Να βρω, easy peasy. Να 10, 12, άλλα τόσα δηλαδή. Έχουμε 9. Που είναι 12. Όχι. Θα βάλω crouch, μπρο, αλήθεια. Θα είναι με crouch. Με crouch, άκι. Δεν ξέρω τι είναι ότι είμαι... γιατί είναι μικρό και κολλάει διπλά σε αυτό λιγουλάκι.
Μπορώ να πάρω Grassblock αν θέλω. Πόσες φορές πρέπει να πεθαίνω για να αποδεχτώ μαλάκας ρε φίλε. Απλά tell me the number. Thank you. Περνάμε. Τι πιο φυσιολογικό ρε bro. Τώρα κράτος bro, έλα. I can do this. Αυτό κυριολεκτικά πτήσει και πώς. Είχα μείνει στο 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 1, 2, 3, 4. Νομίζω αυτό θα είναι μεγάλο. Θα είναι μεγάλο, θα είναι καμάτο. Απλά θα μου πάρει ώρα γιατί θα μου κάνει στον τσοκέρια. Σε όπως φαίνεται εκεί πέρα έχει γίνει ένας μικρός βιότοπος. Το tree farm γενικά. Δεν είμαι μαλάκας εγώ. Εδώ δεν έχω βάλει sapling για κάποιο λόγο. Εδώ δεν έχει φυτρώσει. But jokes be like. Κάποιο λόγο δεν έχω ποτέ hunger σε one block. Δεν ξέρω γιατί. Το 3. Τσεκάρτε εδώ πέρα base. 100 brain base bro. 100 IQ base. 1 million IQ base. Και μόνο που το σκέφτομαι αυτό είμαι 200 IQ. Σου πήραμε dirt. One more dirt. Φύγε θέλω dirt. Basic dirt. Dirt, basic dirt. Dirt, basic dirt. Θέλω dirt. Basic dirt. Θέλω dirt. Basic dirt. Θέλω dirt. Θέλω dirt everywhere. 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 Έλα, έχουμε 10, ωραία. Φύγε από εδώ. Με πέθανε, παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λυθιάζω. Αγγέλα. Αγελάδα, σε μισό να ξέρεις. Who's a strong boy? Who's my little beautiful strong boy? You? Bye bye. So, συνεχίζουμε εδώ πέρα τις μαλαγίες. Θέλω να φτάσουμε εκεί. Δεν με εμπιστεύομαι καθόλου. Άγιες, πάμε να κουμπίσουμε τη 1 ώρα λίγο ρε φίλε, έτσι. Να τη νιώσουμε ρε φίλε, έτσι, να γουστάρουμε. Σήμερα κάνουμε ένα μεγάλο βίντεο, αντί να κάνω part 3 και 4 ξέρω εγώ. Κάνουμε έτσι μεγάλα βίντεο γιατί είναι unedited βίντεο. Τώρα κάποιος να κάτσει να κάνει edit βίντεο σε ένα μικρό κανάλι. Ο Θεός και η ψυχή του. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 blocks, φίλε. 14. Για να το θυμόμαστε, όχι τίποτα άλλο, bro. 14.
Here you fucking go. So, niggas. Πάμε από εκεί. Πάμε από εδώ. Πήγε λίγο fast. Άμα κάνω αυτό. Και μετά αυτό και μετά αυτό. Και μετά αυτό. Should go fast, right? I mean... Αχα, nigga. Είμαστε 14, φίλε. Δεν θέλουμε άλλα. Και εγώ πώς είμαι. Changing face! Και τα μπλοκ δεν τα βλέπω. Wait, να αλλάξω τα controls, wait. Ρυθμίσεις. Χειριστήριο πληκτρολόγιο άγγιουμ. Αλλαγή λειτουργίας. Είναι 404 blocks. Το οποίο άλλαξε σε τι? Caves! No way! Το άκουσα αυτό, θα πάρουμε cobble! Θα πάρουμε cobblestone! Εδώ χαρούμενος γιατί θα πάρουμε cobblestone. Κάνουμε upgrade τη μαλακία μας σε cobblestone μαλακία. Τώρα φέρε τον τρέτ και σκάσε. Stone! Το mythic or της καρδιάς. Stone means life. Your mom is cold. When I was talking. Χρειάζεται. Cheststone τώρα χρειάζεται, μπρο, δεν παίζει. Γιατί τα έχω αυτά πάνω μου, δεν χρειάζονται αυτά. Χρειάζονται. Αυτά είναι θεϊκά. Είναι οι δυνάμεις που μου παραδόθηκαν από το Θεό για να γαμίσουν τις ζωές μας. Αυτό πάει εκεί, I think. Αυτά τα slab δεν μας χρειάζονται. Αυτά πάνε εκεί. Αυτά εκεί και αυτά εκεί. Και αυτά εκεί πέρα και αυτά εκεί πέρα. Αυτό δεν το ξέρεις, αλλά εκεί πέρα πάνω. Και αυτά εκεί πέρα πάει και αυτό. Αχα. Κόφρε special, διαφορετικός τύπος chest. Μπράβο. Με εκπλήσεις, έχουμε και gravel, φίλε. Αυτό δεν θα χρειαστεί τώρα, αλλά good to have. Φέρε μου full set stone πράγματα, bro. Oh, yeah. What else, bro? Δεν μας δίνει τώρα, ξυλότερα μας δίνει τέτοιο. Μη μου δώσεις κανένα fence τώρα και έχουμε άλλα. Please. Αυτά θέλουμε. Συνέχισε να μου δίνεις dirt. Όσο άθλιο και να ακούγεται θέλω dirt, ρε φίλε. Έλα, χτίζω ένα mob farm. Ένα mob calm. Give me more of... Cobblestone. I hear it, I hear it, I hear it. I hear it. Μπορώ... Το ακούω, το ακούω. Και αυτό δεν το ακούω, αυτό το μισό. Να πάει... Να του βρει ο διάολος στη μάνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να φύγει τώρα. Ένα ζόμπι. Ρε ζόμπι, μη με διώχνεις. Οπότε φαίνεται θα χρειαστούμε για ένα sword. Ένα sword. Thank you for this dirty man. Είμαστε 14 και έχουμε 11, φίλε. Τελικά δεν με βολεύει, αλλά πρέπει να βλέπω τα blocks. Με αυτό έχω ξεχάσει τα controls. So τώρα πάμε έτσι, bro. Όχι, no. Δεν είμαι μαλάκας, εγώ είμαι έξυπνος. Μπλοκες τρότος. 437 blocks. Τρίτο επεισόδιο, φτάσαμε στο second phase. Caves. Μετά τα caves ποιο είναι? Δεν θυμάμαι τίποτα μου. Home. 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20, 21. Και το έχω μισή. 1, 2, 3, 4, 5. Bro, είμαι like this close, I think. Και το εγκάμισα. Τώρα πρέπει να κάνω όλο αυτό το κύκλο γιατί είμαι μαλάκα. Όχι με σκότω. Just to know, nothing else. Πώς κάνεις crash block χωρίς να έχεις shield touch pickaxe? It is allowed, so if I am right, αν κάνω τα μαγικά μου, wait, και πατήσω αυτό, give this thing as grass Burber. Legit bro, είναι ξεκάθαρα legit αυτό, έτσι. Δηλαδή πιο legit πεθαίνεις ρε φίλε, αλήθεια. Πιο legit γίνεσαι legit game. Legit game. So dudes, this is how it's going on. So wait, στο εμβαδόν τετραγωνίζεις στη μία πλευρά για να το βρεις. Στο εμβαδόν τετραγωνίζεις. Not today or something. So θέλουμε επιγόντως φίλε. Ένα stone sword. Ένα sword, thank you. Yep. Oh, give me your thingies. Thank you very much. So σπονάρουν και εκεί, αλλά εκεί πέρα λίγο παπάρια. Λίγο. Okay. Just don't even try, dude. Don't even try. Το tree farm νομίζω τερμάτισα ρε, αλήθεια. Τσεκάρε το πήρα path, την πήρα path. Path Alvanath. Ή θα Alvanoth, να ξέρω. Έχουμε ένα cow party. Πώς είναι τα monster parties, αυτό είναι cow party. Είναι νέο society αυτό. Νέο achievement, cow party. Imagine, ναι. Αυτό γιατί να μην κάθεις ποτέ στο blog. Γιατί μπορεί να σου πετάξει και fences. Που τα fences κανένας δεν τα χρειάστηκε ποτέ. Θα κάνουμε ένα upgrade. Getting an upgrade. Getting your aid. Amethyst. Αυτός ο ήχος. Με sword bro. Give me more. One more. Φύγε. Θέλω κι άλλο stone. I'm hungry for power. Το cool in its kind of power, but θέλουμε ένα πόκαξ. Να δω το πόκαξ μου. Αυτό είναι το πούκαξ μου. Αυτό. Να το πέρα, thank you. Το αστείο είναι ότι έχουν τη σειρά τους και δεν γίνονται μαλακίες. Αυτό είναι θετικό. Όχι! Oh, thank you. Oh, thank you. Thank you. Όχι! Ρε! Έλα, θα μου πάρεις. Να. Έτσι για να συμβολίζουν το blog. Είναι κάτι important. Βάζουμε αυτό. Ναι. No, thank you. I don't solve. Γαμίσου.
What kind of XP, but not what we wanted. Και μετά λένε το chest room είναι άχρηστο ρε μπρο. Τι ωραία είναι. Εντάξει μπρο, νομίζω θα το κλείσω κάπου εδώ πέρα. Γιατί εντάξει, είπαμε να κλείσουμε μια ώρα αλλά δεν τα καταφέραμε. Να συνεχίσω αλλά έχει πολύ grinding. Και εγώ δεν είμαι grind τύπος καθόλου. Εντάξει μπρο, εννοείται πως θα κάνουμε grinding αλλά αργιέμαι τώρα λίγο. Οπότε sorry. Τελειώνουμε κάπου εδώ πέρα το βίντεο. Γράψτε μου κάτω αν θέλετε γιατί αυτό το βίντεο τα λέμε. Ελπίζω αυτή τη φορά να μην ανακούγομαι λίγο τουλάχιστον. Και γεια σας.